Και να σου πω κάτι που το είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου, αλλά νόμιζα ότι, ξέρω εγώ, θα σταθώ τυχερός και δεν θα είναι έτσι. Λοιπόν, σου είπα ότι οι πρώτες 72 ώρες είναι δύσκολες. Λοιπόν, άκου τώρα τη σύνθετη μεριά της μαλακίας. Σήμερα είμαι 8η μέρα. Μέχρι και χθες το παίζα, ήθελα να το παίζω cool για να αισθάνομαι εγώ καλά. Ωραία, πέρασα τις δύσκολες 3 μέρες που σου είπα κτλ. Λοιπόν, δε σήμερα έχω ξυπνήσει γιατί κοιμήθηκα 3 ώρες, έντομος. Λοιπόν, ξέρεις τώρα τι έχω πάθει? 8η μέρα περάσαν οι φάσεις της πρέζας και βγάζω τις σάρες από τα χάπια, αδερφέ. Τα χάπια είναι η χειρότερη σάρα που μπορείς να βγάλεις από οποιαδήποτε ουσία. Κάνει τον περισσότερο καιρό για να βγει από το κορμί σου, θέλει τουλάχιστον 3 μήνες. Ωραία, ενώ όλα τα άλλα φεύγουν από 3 μέρες που καθαρίζουν το αίμα σου, στο πολύ σε 1 μήνα που φεύγουν, ας πούμε, από το σώμα σου. Τα χάπια θέλουν τουλάχιστον 3 μήνες, φίλε μου, και έχουν πολύ δύσκολη σάρα. Τώρα που σου μιλάω, μπορεί να έχω πάνω από 250 παλμούς. Είμαι σε φάση να εκραγώ σήμερα. Σήμερα πραγματικά νομίζω ότι κάτι θα γίνει, θα το πάθω. Το έμφραγμα τώρα θα πάθω. Κανένα εγκεφαλικό θα πάθω, κάτι θα πάθω σήμερα. Λοιπόν, μακριά απ' όλα μακριά, φίλε μου. Μην δοκιμάσεις τίποτα ποτέ. Πραγματικά μην δοκιμάσεις τίποτα ποτέ. Είναι πολύ χαζή η φάση η σημερινή. Καλά. Λοιπόν, μακριά απ' όλα, αδερφέ, μακριά.